Are you ready to learn 5 new Greek words? This week's topic is work. And there will be a quiz at the end to test you on the words. So let's go. Δουλεύω. Δουλεύω. Πότε δουλεύουν οι επιμελητές εφημερίδων? Πότε δουλεύουν οι επιμελητές εφημερίδων? Πότε δουλεύουν οι επιμελητές εφημερίδων? Δουλεύουν τη νύχτα. Πρέπει να είναι πολύ δύσκολο. Let's review. Say work. Δουλεύω. Δουλεύω. Say, when do newspaper editors work? Πότε δουλεύουν οι επιμελητές εφημερίδων? Πότε δουλεύουν οι επιμελητές εφημερίδων? Μένω. Μένω. Μένω στην Ελλάδα. Μένω στην Ελλάδα. Θα μείνω στην Ελλάδα και θα επισκεφτώ πολλά νησιά. Θα μείνω στην Ελλάδα και θα επισκεφτώ πολλά νησιά. Τι θα κάνεις το καλοκαίρι, Έρικα? Θα μείνω στην Ελλάδα και θα επισκεφτώ πολλά νησιά. Let's review. Say, stay. Μένω. Μένω. Say, stay in Greece. Μένω στην Ελλάδα. Μένω στην Ελλάδα. Say, I'll stay in Greece and visit many islands. Θα μείνω στην Ελλάδα και θα επισκεφτώ πολλά νησιά. Θα μείνω στην Ελλάδα και θα επισκεφτώ πολλά νησιά. Γράφω. Γράφω. Μπορείς να το γράψεις? Μπορείς να το γράψεις? Μπορείς να το γράψεις? Φυσικά θα το γράψω με το καλύτερο στυλό μου. Let's review. Say, write. Γράφω. Γράφω. Say, can you write it down? Μπορείς να το γράψεις? Μπορείς να το γράψεις? Διαβάζω. Διαβάζω. Μου αρέσει να διαβάζω. Μου αρέσει να διαβάζω. Μου αρέσει να διαβάζω πριν πάω για ύπνο. Μου αρέσει να διαβάζω πριν πάω για ύπνο. Μου αρέσει να διαβάζω πριν πάω για ύπνο. Αλήθεια, εγώ κοιμάμαι με το βιβλίο στο πρόσωπο. Let's review. Say, read. Διαβάζω. Διαβάζω. Say, I like to read. Μου αρέσει να διαβάζω. Μου αρέσει να διαβάζω. Say, I like to read before I go to sleep. Μου αρέσει να διαβάζω πριν πάω για ύπνο. Μου αρέσει να διαβάζω πριν πάω για ύπνο. Φεύγω. Φεύγω. Φεύγω νωρίς. Φεύγω νωρίς. Θα φύγω νωρίς αύριο το πρωί. Θα φύγω νωρίς αύριο το πρωί. Θα φύγω νωρίς αύριο το πρωί. Έχω μια πτήση να προλάβω. Μην ξεχάσεις το διαβατήριό σου, ταξιδιώτη. Let's review. Say, leave. Φεύγω. Φεύγω. Say, leave early. Φεύγω νωρίς. Φεύγω νωρίς. Say, I will leave early tomorrow morning.
Θα φύγω νωρίς αύριο το πρωί. Θα φύγω νωρίς αύριο το πρωί. Now let's see how well you remember these words. Ready? Δουλεύω. Stay. Γράφω. Read. Φεύγω. Great job! Follow Greek Pod 101 for more Greek lessons.